Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείτε το κανάλι μου EasyDo. Αυτή τη φορά θα ασχοληθούμε με ένα υπέροχο φρούτο, το βύσσινο. Αυτό εδώ. Το βύσσινο είναι πραγματικά φοβερό γιατί είναι πολύ πλούσιο σε μεταλλικά στοιχεία, σε άλατα, έχει πολύ μεγάλη περιεκτικότητα σε σίδηρο, είναι πολύ πλούσιο σε βιταμίνη C και άλλα και άλλα και άλλα. Πολλά χαρακτηριστικά τα οποία θα σας τα γράψω αναλυτικά κάτω στην περιγραφή του βίντεο, όπως θα δείτε εδώ. Μην ξεχνάμε ότι το βύσσινο είναι ένας τύπος κερασιού, στην ουσία είναι κεράσι. Υπάρχουν δύο τύποι κερασιού. Το γλυκό κεράσι, που όλοι γνωρίζουμε και το τρώμε, και το ξινό κεράσι, το οποίο το ονομάζουμε βύσσινο. Δεν τρώγεται όμως, είναι πολύ ξινό. Τι μπορούμε να το κάνουμε? Θα το κάνουμε μια υπέροχη βυσσινάδα που την απολαμβάνουμε όλο το καλοκαίρι και όλο το χειμώνα, γιατί έτσι όπως θα την κάνουμε κρατάει τουλάχιστον ένα χρόνο. Ξεκινάμε. Και φυσικά το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να μαζέψουμε τα ωραία μας τα βύσσινα. Φανταστικά. Αυτό που πρέπει να κάνουμε στην αρχή είναι να τα πλύνουμε καλά και να αφαιρέσουμε τα τυχόν φύλλα και κοτσάνια που έχει. Λοιπόν, όπως τα πλένουμε εδώ πέρα, καλά, ταυτόχρονα μπορούμε να αφαιρούμε και τα κοτσάνια. Έτσι. Θα μας μείνει μόνο ο καρπός. Έτοιμα και τα βυσσινά μας. Πεντακάθαρα ωραία. Τώρα αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να βγάλουμε το κουκούτσι. Πριν αρχίσουμε όμως, καλό να φοράτε γάντια μιας χρήσης, να φοράτε ποδιά, γιατί το βύσσινο λερώνει πολύ και δύσκολα βγαίνει. Για να βγάλουμε το κουκούτσι, ή θα το πιάσουμε με τα χέρια, αφαιρούμε το βύσσινο, αφαιρούμε το κουκούτσι, ή παίρνουμε αυτό το ειδικό το εργαλείο, το βάζουμε εδώ μέσα, πατάμε, από κάτω βγαίνει το κουκούτσι, όπως βλέπετε, και μας μένει το βύσσινο πεντακάθαρο. Όπως βολεύει εσάς. Πρέπει να γίνουν όλα. Θα ξεκινήσουμε. Και τα βύσσινα είναι έτοιμα. Καθαρά, ωραία, χωρίς κουκούτσι. Έτοιμα τώρα να τα πρωτοποιήσουμε. Πριν όμως περάσουμε σε αυτό το βήμα, κοιτάξτε πόσα κουκούτσια βγάλαμε. Όλα αυτά είναι κουκούτσια. Εγώ δεν θα τα πετάξω στα σκουπίδια. Θα πάρω το οποίο το ίδιο προτείνω και σε εσάς. Θα πάρω και θα τα πετάξω σε έναν αγρό, σε ένα μέρος που δεν ανήκει σε κανέναν. Όχι σε ένα χωράφι που θα το καλλιεργήσουν, έξω, στη φύση. Από όλα αυτά τα κουκούτσια, που τα ξέρω πως είναι πάρα πολλά, ένα δέντρο να βγει είναι κέρδος. Είναι κέρδος για τη φύση, είναι κέρδος για εμάς τους ίδιους. Ένα δέντρο φτάνει. Ελπίζω να το κάνετε. Και για του λόγου το αληθές, τα κουκούτσια θα τα πετάξουμε στο χωράφι, όπως θα τα κάνει εδώ το παλικάρι. Άιντε αγόρι μου, μοίρασέ τα στη φύση. Ένα να πιάσει είναι 100% της επιτυχία, το θεωρούμε. Όλα ρίξτε. Ο καιρός είπε ότι και σε κανένα 2 μέρες θα ρίξει βροχές. Ό,τι καλύτερο. Μπράβο αγόρι μου. Έτσι απλά. Περνάτε, βρίσκετε ένα ωραίο μέρος, σταματάτε, τους ρίχνετε. Κάντε το καλό. Συνεχίζουμε. Ας προχωρήσουμε τώρα στην επόμενη διαδικασία. Λοιπόν, έχουμε το blender. Ρίχνουμε μέσα τα βύσσινά μας. Ωραία. Το καπάκι.
Ξεκινάμε. Έτοιμο. Όπως είναι τώρα πολτοποιημένο, θα το ρίχνω μέσα στην κατσαρόλα, μετρώντας το όμως και πόσες κούπες θα ρίξω. 1 και συνεχίζουμε έτσι. 11, 12 κούπες πολτοποιημένα βύσσινα και θα μετρήσουμε τώρα 12 κούπες ζάχαρη. Ο κανόνας είναι όσες κούπες είπαμε χρησιμοποιούμε πολτοποιημένα βύσσινα, τόσες κούπες ζάχαρη θα βάλουμε. Λοιπόν, 1 και θα χρησιμοποιήσω καστανή ζάχαρη, όπως βλέπετε. Είναι πιο υγιεινή, είναι καλύτερα, να αποφεύγετε την άσπρη ζάχαρη γενικώς. «12» και είμαστε έτοιμοι. Έτοιμη και η ζάχαρη. Το πόσο θα χρειαστούμε. Αυτή τη στιγμή θα πάρουμε 1 κούπα από αυτήν εδώ και θα τη ρίξουμε επάνω και θα σκεπάσουμε όλο το ζωμό μας γύρω γύρω. Αυτό θα μπει τώρα 12 ώρες μέσα στο ψυγείο. Και έχουν περάσει οι 12 ώρες. Μόλις έβγαλα από το ψυγείο την κατσαρόλα, κοιτάξτε τι ωραίο που έχει γίνει. Βλέπετε? Λίγο θα τα ανακατέψω. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να σουρώσουμε τα βύσσινά μας. Πώς θα το κάνουμε? Παίρνουμε μια μεγάλη λεκάνη, θα βάλουμε ένα τούλι μέσα και θα ρίξουμε από πάνω. Ορίστε. Τη βυσσινάδα μας. Σας το ξαναλέω, φοράτε γάντια και ποδιά, λερώνει πολύ. Το πιάνουμε και πιέζουμε. Το βλέπετε πως στάζει? Αυτό χρειαζόμαστε. Και για να το πιέζουμε πιο εύκολα, απλώς το στρίβουμε. Ωραία. Κοιτάξτε πόσο λίγο έμεινε. Που και αυτό αν το πατήσεις ακόμα βγάζει. Πολύ ωραία. Αυτό τώρα θα το ρίξουμε πάλι μέσα στην κατσαρόλα. Προσέξτε, μην βάλετε μικρή κατσαρόλα. Να έχει περιθώριο, γιατί τώρα θα πάμε και θα το βράσουμε. Και όσο βράζει, αυτό αφρίζει και φουσκώνει. Αν είναι ίσα ίσα θα ξεχυλήσει, θα έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, ρίχνουμε τη ζάχαρη που είχαμε μετρήσει. Ωραία. Τα ανακατεύουμε έτσι λίγο. Και το πάμε τώρα κατευθείαν στην κουζίνα και θα το βράσουμε σε δυνατή φωτιά. Τόσο όσο χρειάζεται για να σιροπιάσει λίγο. Πώς θα το καταλάβουμε? Τώρα θα σας δείξω. Λοιπόν, το έχουμε βάλει μέσα στη φωτιά. Στην αρχή θέλει καλό ανακάτεμα για να διαλυθεί η ζάχαρη. Θα δείτε ότι σε 3-4 λεπτά θα αρχίσει και θα φρίζει πολύ. Τον αφρό τον αφαιρούμε και όλη η διαδικασία θα πάρει περίπου 1/4 πιστεύω. Για να δούμε.
Βλέπετε τώρα που άρχισε να βράζει πως διπλασιάζει και σε όγκο. Αυτόν εδώ τώρα τον αφρό τον αφαιρούμε. Και ενώ έχει πάρει τη βράση του και έχουμε αφαιρέσει τον αφρό, βλέπετε πως έχει μειωθεί πάλι ο όγκος και έχει πάει στο κανονικό. Και τώρα συνεχίζουμε και το βράζουμε μέχρι να σιροπιάσει. Και μετά από περίπου ένα τέταρτο φαίνεται ότι είναι έτοιμο. Πώς θα το ελέγξουμε? Με ένα άσπρο πιάτο κοιτάμε την κουτάλα μέσα και απλώς αφήνουμε εδώ πέρα μία σταγόνα, δύο σταγόνες. Αν το γύρουμε το πιάτο και δούμε ότι κολλάει, όπως εδώ, το βλέπετε, έχει γίνει, είναι έτοιμο το σιρόπι μας. Θα κλείσουμε το μάτι, τη φωτιά, θα ρίξουμε ένα χυμό λεμόνι, ένα χυμό από ένα λεμόνι και είμαστε έτοιμοι. Και είμαστε έτοιμοι να την αποθηκεύσουμε. Μία συμβουλή: καθώς τη βράζετε στη δυνατή φωτιά, αν δείτε ότι κάπου χάνει το έλεγχος, παραφουσκώνει, πάει να ξεχυλήσει, χαμηλώστε λίγο την ένταση. Θα έχει τον απόλυτο έλεγχο. Μπορεί να πάρει λίγο χρόνο παραπάνω, αλλά θα γίνει υπέροχη. Λοιπόν, παίρνουμε ένα βάζο, το οποίο το έχουμε αποστηρώσει πρώτα. Θα πάρουμε την κουτάλα μας. Να είστε λίγο προσεκτικοί γιατί καίει. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το χωνί. Ωραία. Και γεμίζουμε. Έτσι όπως το βάζουμε καυτό, θα αποστηρωθεί, θα σφραγίσει και μπορεί να κρατήσει και ένα χρόνο έξω από το ψυγείο. Όμως αν το ανοίξετε και το χρησιμοποιήσετε, μετά διατηρείτε μέσα στο ψυγείο. Έτοιμο. Το αφαιρούμε. Βάζουμε το καπάκι. Θα το πιάσουμε πετσέτα γιατί καίει αρκετά. Το κλείνουμε καλά και το αναποδογυρίζουμε. Είναι έτοιμο. Όταν θα κρυώσει, είναι έτοιμο να το απολαύσετε. Και για να σας δείξω, θα το αφήσω στην άκρη. Αυτή φτιάχτηκε πέρυσι. Ακόμα είναι υπέροχη. Την ανοίξαμε πριν λίγες μέρες, την έχουμε μέσα στο ψυγείο και δείτε πως τη φτιάχνουμε, η διαδικασία. Παίρνουμε μία κουταλιά, αν το θέλετε πιο γλυκό, βάζετε 2, 3, αυτό εσείς θα το ρυθμίσετε. Θα το γεμίσουμε νερό. Εδώ ανακατεύουμε προσθέτουμε τα πατάκια μας και ένα καλαμάκι. Έτοιμη η πανέμορφη, πεντανόστιμη, θρεπτικότατη σπιτική βυσσινάδα μας. Κάντε το να το χαρούν τα παιδιά σας. Θα πιούν και το χυμό τον αγοραστό, θα πιούν και το αναψυκτικό, αλλά με μέτρο, ελάχιστα. Δώσε τους σπιτική βυσσινάδα, ό,τι καλύτερο. Και ακόμα καλύτερα να τους μάθετε να τη φτιάχνετε. Στην υγεία σας.